Μετά λοιπόν το Δήμο του Δημοτήχου θα πάμε στην Αλεξανδρούπολη και βρίσκεται εδώ μαζί μας απόψε ο υποψήφιος δήμαρχος για την Αλεξανδρούπολη με τη λαϊκή συσπήρωση, ο κύριος Σάββας Δευτερέος, όπου θα κάνουμε και μια κουβέντα παρέα. Καλησπέρα κύριε Δευτερέο. Καλησπέρα. Και εσάς και στους θεατές, ακροατές κτλ. Λέω παρέα γιατί δέχομαι από πάρα πολύ κόσμο την πληροφορία και το ερέθισμα ότι ο Σάββας είναι υποψήφιος. Δηλαδή, πολλοί δεν μου λένε ο Δευτερέος, μου λένε ο Σάββας είναι υποψήφιος. Αυτό είναι κάτι το οποίο κερδίζεται και επειδή είστε λαϊκή συσπήρωση αριστερά με τον αγώνα, ή είναι μια σταθερά και μια προσήλωση σε αυτά που γράφει, σε αυτά που λέει η λαϊκή συσπήρωση? Ωραία, θα απαντήσω χριστιανικά. Είμαστε σάρξ εκ της σαρκός τους. Δηλαδή, το ίδιο πράγμα είμαστε. Και πολλές φορές στις τοποθετήσεις μου, αλλά και στις ομιλίες μου, χρησιμοποιούσα το ότι, γιατί εμείς δεν κατεβαίνουμε στις εκλογές παραποιώντας, αν θέλετε, παρερμηνεύοντας λίγο τον ποιητή, δεν πολιτευόμαστε εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών για να ξεχωρίσουμε από τον κόσμο, αλλά για να σμίξουμε τον κόσμο, να είμαστε με τον κόσμο και να αγωνιστούμε με τον κόσμο. Θα ήθελα όμως να σας διορθώσω, δεν με λένε Σάβα και αυτό με χαροποιεί ακόμη περισσότερο. Με φωνάζουν συνήθως Σαβούλη. Και αυτό το Σαβούλη, ξέρετε, έχει μείνει από τότε που ήμουν παιδάκι. Παιδί. Και αυτό. Μέχρι και ο ξάδελφός μας που είναι μικρότερος από μένα, εκείνος είναι ο Σάββας και Σαβούλης είμαι εγώ. Αυτό έχει. Μ' αρέσει ακόμη πιο πολύ. Δηλαδή το χαϊδευτικό. Η επαφή λοιπόν με τους πολίτες έχει κρατηθεί όλα αυτά τα χρόνια και εάν έχει κρατηθεί, πώς είναι ένας άνθρωπος να εκθέτει τον εαυτό του στους πολίτες και να ζητά να τον ψηφίσουν για τρίτη και τέταρτη φορά? Πέμπτη. Πέμπτη. Τον εκθέτει γιατί δεν φοβάται να εκθεθεί. Δηλαδή, να το πω έτσι, τι έχω να κρύψω, δεν ξέρω τι έχω να κρύψω. Κάτι θα έχω να κρύψω, κάτι κρύβω, αλλά σε γενικές γραμμές μπορώ και κοιτάω έτσι, πρώτα απ' όλα την οικογένειά μου στα μάτια. Μετά μπορώ να κοιτάξω στα μάτια όλο τον κόσμο. Και βέβαια υπάρχουν και άνθρωποι που με αγαπάνε πολύ, υπάρχουν άνθρωποι που με αγαπάνε λιγότερο και υπάρχουν και άνθρωποι που με μισούν, γιατί υπάρχουν και αυτοί. Από όλη αυτή την ιστορία των δημοτικών εκλογών και ό,τι θέλετε, ήταν όταν ενώθηκε το διαμέρισμα των Φερών με την Αλεξανδρούπολη, ο Δήμος δηλαδή των Φερών. Ο Καλλικράτης. Όταν ενώθηκε λοιπόν και έγινε το πρώτο γκάλωπ για να δουν, τότε ήταν υποψήφιος ο Αλεξανδρής, θα θυμάσαι, ο δήμαρχος. Τότε ήταν δήμαρχος ο Αλεξανδρής. Και έγινε γκάλωπ, είχε δώσει τον γκάλωπ των Φερών 12% στην λαϊκή συσπήρωση και κατ' επέκταση στο Σάββατο Δευτερέο. Και αυτό έχει εντυπωσιάσει ακόμη και την εταιρεία που έκανε. Γιατί ποιος διάλογο είναι αυτός, ας πούμε, που παίρνει 12%. Αυτά είναι από τα χαρμόσυνα, από τα καλά της όλης αυτής της εκλογικής περίοδου. Το πιο τελευταίο καλό ήταν αυτό το γκάλωπ που κυκλοφόρησε κάποια στιγμή, που έβγαζε, δεν ξέρω εγώ τα ποσοστά, διάφορο ποσοστό, που δεν έβγαζε κανέναν μπροστά και όλους μαζί, αλλά έβγαζε ένα πάρα πολύ ωραίο στοιχείο, πόσο είναι το αρνητικό ποσοστό, πόσο σκέφτονται αρνητικά για κάθε υποψήφιο. Και εμείς είχαμε 5%. Αυτό νομίζω δεν υπήρχε κανένας άλλος, ο επόμενος ήταν στο 18% και πάνω. Αυτό για μένα ήταν ίσως η μεγαλύτερη επιτυχία. Δηλαδή, ακόμη και το 5% λες, καλά ρε παιδιά, 5 άνθρωποι στους 100 βρέθηκαν να πούν στραβά για μένα, δηλαδή να έχουν κακή εντύπωση, τι τους έκανα, με έκανε να ψαχτώ λίγο. Ναι, δεν είναι ανάγκη να είναι προσωπικό. Αλλά δεν είναι ανάγκη να είναι, δεν είναι ανάγκη να είναι προσωπικό, και δύο, είναι πολύ μικρό το ποσοστό που είναι μη στατιστικά υπολογίσιμο. Επειδή είπαμε πολλά, περιευτολογήσαμε, νομίζω ότι η λαϊκή συσπήρωση έχει δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι αγωνίζεται, παλεύει, αναδεικνύει τουλάχιστον τα ζητήματα και διεκδικεί, ξέρει να διεκδικεί. Βγήκε σε κάποια εφημερίδα τώρα τοπική κάποιες ερωτήσεις του στυλ να μας πούν ονομαστικά οι υποψήφοι δήμαρχοι τι θα κάνουν για το πάρκο, αλλά την Αλμάζη. Για μας, ας πούμε, είναι βρισιά να το ρωτάς αυτό. Γιατί έχουμε κάνει κινητοποιήσεις, έχουμε κάνει διεκδικήσεις, έχουμε βγάλει ανακοινώσεις. Είμαστε οι μόνοι που βάλαμε τις ευθύνες όλων των δημάρχων που έχουν περάσει μέχρι τώρα και όχι μόνο του ενός, του δύο ή του τρία. Όπως επίσης είναι βρισιά να πεις αυτά τα φασιστοειδή που κινούνται, ας πούμε, στην πόλη μας με βάση τις πυρκαγιές, ποια είναι η θέση σας. Είναι επίσης βρισιά, είναι καθαρές οι θέσεις μας. Δηλαδή, δεν μπαίνει στη διαδικασία να απαντήσει. Όπως θέλω να σας ρωτήσω, αφήστε λίγο το πάρκο την Αλμάζη, να προλάβουμε, θα το συζητήσουμε. Ναι, εντάξει, έτσι το είπα για να. Όχι, θέλω όμως να μου πείτε αν πιστεύετε ότι θα μπορούσε
Το αν υπάρχουν ευθύνες για τις πυρκαγιές, καταρχήν θα το πάω αλλιώς. Θεωρώ πάρα πολύ άδικο το νόμο και την απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης για μία εμφάνιση. Δεν έχουμε μάθει σε αυτές τις εκλογές τη σκέψη κανενός και δεν έχουμε καταλάβει αν υπάρχουν φωτισμένες προσωπικότητες, ποιες είναι αυτές για την αυτοδιοίκηση. Έχει στραγγαλίσει τους υποψηφίους και τα μέσα ενημέρωσης, τους έχει αφήσει στο σκοτάδι. Το αφήνω γιατί θέλω να το καταθέτω παντού και να το λέω συνέχεια. Θέλω να μου πείτε, αν πιστεύετε ότι μπορεί, τώρα είμαστε στην επόμενη μέρα, μπορεί κάτι να κάνει αυτοδιοίκηση για να μετριάσει την κατάσταση με τις φωτιές, τι να κάνει, να διεκδικήσει τι. Κοιτάξτε, το πιο Γιατί είναι εύκολο για τα μέσα να λέμε τι θα κάνει ο δευτερέος για τις πυρκαγιές. Η πυρκαγιά έγινε, τελείωσε. Πρέπει να διεκδικήσει λεφτά από το κράτος, τι πρέπει να γίνει. Το πρώτο που λέμε είναι να στελεχωθεί και να στηριχθεί αυτό το Γραφείο Πολιτικής Προστασίας. Δεν θα πρέπει να υπάρχει, δεν θα πρέπει να λειτουργεί, δεν θα πρέπει να έχει ένα μηχάνημα, 2 μηχανήματα. Δεν θα πρέπει να έχει προϋπολογισμό τέτοιο που να μπορεί να κινηθεί. Δεν μπορεί. Με έναν υπάλληλο και με 60.000 προϋπολογισμό δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Άρα λοιπόν το πρώτο πρέπει να το διαμορφώσεις εσύ αυτό, σαν Δήμος. Δεύτερον, θα μου πεις πού θα βρω τα λεφτά. Ναι, εκεί που βρίσκονται τα εκατομμύρια, να το πω έτσι, σε μια έκπτωση του ενός έργου ή σε οτιδήποτε άλλο. Και το τρίτο και το πιο εύκολο που μπορεί να το πει οποιοδήποτε σήμερα υποψήφιος είναι να αγωνιστώ, να διεκδικήσω αγωνιστικά αυτό το κονδύλι. Δεν το λένε όμως, ακόμη και αυτό, το να το διεκδικήσω, που δεν είναι τίποτα. Μια ανακοίνωση θα βγάλεις και θα πεις: θέλω λεφτά, ρε παιδιά. Δεν μπορώ για την πολιτική προστασία. Θέλω να κάνω διανοίξεις δρόμων, αγροτική οδοποιία για να κάνω μέσα στα δάση και δρόμους, ας πούμε. Εκτός από την αλλά όταν πεις θέλω λεφτά, δεν πρέπει να πεις ότι θέλω 100.000 ευρώ. Και θα πεις και τι θα τις κάνεις. Ακριβώς. Δεξαμενές στον Κυρκά. Αντί να καεί ο Κυρκάς, να έχει γύρω-γύρω δεξαμενές. Μα ήταν. Και να είναι και γεμάτες. Ήταν ακριβώς και να μπορούν να λειτουργήσουν. Ήταν από τα ομορφότερα δάση. Δεν ξέρω αν πότε θα ξαναγίνει. Εμείς δεν πιστεύω να το προλάβουμε ξανά σε αυτήν την έκβασή του και το μέγεθος και την ομορφιά. Αλλά όλο αυτό το κομμάτι, Εσήμι, Άβαντας, Κύρκη, Μέστη, Σικοράχη, αυτά όλα είναι πανέμορφα μέρη. Ήταν πανέμορφα μέρη. Σε αυτά δεν θα έπρεπε να έχουμε προβλέψει, να καθαρίσουμε, να κάνουμε αποψηλώσεις, να δούμε με το δασαρχείο που δεν έχει προσωπικό, να πούμε έλα εδώ ρε δασαρχείο σαν Δήμος, να κινήσουμε τη διαδικασία προσλήψεων, να μαλώσουμε, να διεκδικήσουμε, να φωνάξουμε. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε 2 γούρνες και να μαζέψουμε νερό και να τις ανανεώνουμε και να μπορεί να κατέβει το ελικόπτερο να πάρει νερό, να το πω έτσι, για να σωθεί και όχι να καίγεται, ας πούμε, το χωριό. Κάναμε μια ημερίδα την Κυριακή που μας πέρασε, σαν λαϊκή συσπήρωση περιφέρειας και δήμων, όπου βάλαμε τέτοια ζητήματα. Το τι πρέπει να γίνει. Τώρα, το επόμενο που πρέπει να γίνει, ένα άλλο που μας στεναχώρησε, είμαστε οι μόνοι που μιλάμε για τα μέτρα που πρέπει να πάρθουν για τις αντιπλημμυρικά έργα. Και κάποιοι βγήκαν και λένε: κανείς δεν μιλάει για αντιπλημμυρικά έργα. Είμαστε οι μόνοι και μάλιστα με παραδείγματα και τι πρέπει να κάνουμε. Και τι πρέπει να κάνουμε. Πράγματα τα οποία δεν τα κατεβάσαμε το μυαλό μας, ούτε είμαστε πεφωτισμένοι. Έχουν γίνει από το 1932. Πρέπει να γίνουν δεντροφράγματα, μικρά φράγματα, δηλαδή να ανακόψεις τη γρήγορη πορεία και ροή και δύναμη ενός ριακιού, ενός ρέματος. Αυτά λοιπόν είναι πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Εδώ δεν χρειάζεται και μεγάλη φιλοσοφία. Θέλει μαζί με το δασαρχείο να βρει τα δέντρα που θα το κάνει, να τα κόψει, να τα φτιάξει, να τελειώνουμε. Πολλές φορές λέτε στη λαϊκή συσπήρωση ότι πρέπει να πάρουμε προσωπικό στο νοσοκομείο, στο δασαρχείο, στο Δήμο, στην πολιτική προστασία, στους παιδικούς σταθμούς. Αν τα κάνουμε αυτό έτσι, μια σούμα, ας πούμε, για το Δήμο Αλεξανδρούπολης, είναι 1.000 άνθρωποι. Εάν πάρουμε σε κάθε περιοχή 1.000 ανθρώπους, νομίζω ότι θα εκτροχιαστεί για μία ακόμη φορά η εθνική οικονομία. Έχετε σκεφτεί ποτέ, όλοι αυτοί οι άνθρωποι, αν είχαν γίνει δημόσιοι υπάλληλοι, θα είχε μειωθεί η ανεργία? Ναι. Αλλά θα άντεχε η ελληνική οικονομία? Και αν άντεχε η ελληνική οικονομία, γιατί οι κυβερνήσεις δεν το κάνουν? Γιατί θέλουν ανεργούς? Όχι. Δεν το κάνουν για αυτόν τον λόγο, σε καμιά περίπτωση. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Ποιος είπε ότι η κυβέρνηση δεν θέλει να διορίσει αβέρτα? Θα βγει σίγουρα και στις άλλες εκλογές, όχι με 41, με 81%. Ποιος λέει ότι ποιος δήμαρχος δεν θέλει να προσλάβει? Όλοι θέλουν να προσλάβουν. Αλλά το δημοσιονομικό καθεστώς, αυτό που μας λένε, μας λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που μας λέει το Υπουργείο Εσωτερικών που εφαρμόζει την πολιτική αυτή, τι είναι? Λέει, περιμένετε παιδιά, πρέπει πρώτα απ' όλα, υπάρχει μια καταπληκτική λέξη, το έργο αυτό να είναι όριμο.
Τι σημαίνει οριμότητα? Να έχει μελετική οριμότητα. Να αφήνει κέρδος. Αυτό απαραίτητα. Όχι κέρδος στον και καλά, μην το πάτε όλο στο κακό. Υπάρχει καλό κέρδος. Φυσικά, κατά την άποψή μου το κέρδος είναι πάντα καλό. Όποιος το κερδίζει, ναι, προφανώς, γιατί είσαι αριστερά, αλλά... όποιος το πληρώνει δεν είναι καλό. Υπάρχει λοιπόν ένα κέρδος, ας το πούμε έτσι, χρησιμοποιώντας λεπτήρες LED. Τι κάνουμε? Κάνουμε λοιπόν μια μελέτη, φτιάχνουμε σε ένα κτίριο ανάπλαση του, πώς το λένε, του ηλεκτροφωτισμού, ναι, του, χρησιμοποιούμε, μειώνουμε το κόστος, κερδίζουμε, έχουμε κέρδος. Η ενεργειακή αναβάθμιση. Ναι, δεν είναι κέρδος αυτό. Δεν πάρα είναι πολύ μεγάλο κέρδος. Είναι το μοναδικό που θέλει ή είναι αυτό που έχει ανάγκη πρώτο η λαϊκή οικογένεια, ο μαθητής, όποιος θέλετε εξυπηρετείται μέσα εκεί? Την ασφάλεια θα τη δούμε. Δηλαδή. Δεν μου απαντήσετε όμως για το απαντάω, δεν έφτασα ακόμη. Δηλαδή, δεν θα πρέπει να δούμε και την ασφάλεια του κτηρίου? Θα φτάσουμε σε τραγιλευκές καταστάσεις να έχουμε, ξέρω εγώ, λαμπτήρες LED και υδραυλικές εγκαταστάσεις και να μην ξέρουμε αν το αντέχει το κτίριο. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, ποιος είπε ότι δεν μπορεί σήμερα, στη σημερινή εποχή, να έχεις το προσωπικό εκείνο που χρειάζεται, που απαιτείται, και μέσα από μια λογική διαχείριση να φτάνεις σε εξοικονόμηση και όχι σε σπατάλη? Παραδείγματος χάρη, αν είχαμε μηχανικούς, που είναι το κέντρο της... Δεν θα δίναμε τις μελέτες έξω, λέτε. Μελέτες έξω. Αναπτυξιακός οργανισμός, χιλιάρικα στα χιλιάρικα. Καλό το κέρδος, αλλά να μην κάθομαι για να βγάζω 40, 50, 100 χιλιάρικα. Ξέρετε τι θα σας πει ο ιδιώτης? Ότι είναι ο κύκλος του χρήματος. Μα ο ιδιώτης θα μπορεί να δουλέψει επίσης μέσα από αυτές τις διαδικασίες, να φέρει, να προμηθεύσει υλικά, να προμηθεύσει τσιμέντο, αν θέλουμε τσιμέντο, να προμηθεύσει καλώδια, αν θέλουμε. Δηλαδή πάλι το εμπόριο θα λειτουργήσει. Εδώ έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που αυτός ο εργάτης, ο έμπορας, γιατί για μένα είναι εργάτης, που αναφέρεστε, ο μικροεπαγγελματίας δηλαδή, δεν θα μπορεί να παίρνει τίποτα από αυτά τα έργα. Γιατί πόσοι από αυτούς τους εργολάβους θα δουλέψουν? Ένας μεγάλος θα τα πάρει και θα τελειώνει η υπόθεση. Εισηγμένος μάλιστα και στο χρηματιστήριο, υπάρχουν δικλείδες. Δηλαδή δεν είναι το κέρδος του πατέρα μου που έχει κρεοπωλείο. Είναι το κέρδος της έλαντοβιομηχανίας. Είναι το κέρδος, αυτό θέλω να γίνει κατανοητό. Ότι εγώ δεν έχω πρόβλημα με τον επαγγελματία που θα δουλεύει και θα κάνει. Παραδείγματος χάρη, λέμε για τα τέλη, τα δημοτικά. Άλλα να πληρώνουμε εμείς, άλλα να πληρώνει ο σκλαβενίτης, άλλα να πληρώνει. Μη λέτε τώρα εταιρείες. Ονόματα, ναι, να μην κάνουμε διαφήμιση. Σωστά. Τα μεγάλα σούπερ μάρκετ λοιπόν. Να μην πληρώνουμε το. Γιατί να πληρώνουμε το ίδιο? Ξέρετε ότι με όλα αυτά τα προγράμματα που κυκλοφορούν από τους υπόλοιπους παρατάξεις, που όλοι ομνίουν και λένε ότι το Ταμείο Ανάκαμψης θα κάνει όλα και θα φέρουμε λεφτά εδώ, είμαστε υποχρεωμένοι, εκτός όλων των άλλων, να αυξήσουμε και τα τέλη ταφής. Θα το δείτε αυτό. Γιατί μερικές φορές τα λέμε και λένε «Έρα μου τώρα, λέει, αυτοί τι λένε τώρα, τα λένε αυτά γιατί είναι κομμουνιστές, είναι κακοί άνθρωποι». Θα αυξηθούν τα τέλη ταφής μέχρι το 2024. Είναι προγραμματική, είναι υπερμνημόνιο αυτό που λένε. Αυτό να τα ξέρουμε. Ταφής απορριμμάτων ή ανθρώπων? Το τέλος ταφής απορριμμάτων. Αλλά και το τέλος ταφής των ανθρώπων. Μην νομίζετε ότι και εκείνο δεν θα αυξηθεί. Δηλαδή, μα ήδη τα τέλη που πληρώνουμε για τα απορρίμματα είναι τεράστια. Είναι τεράστια, ναι. Είναι τεράστια. Δεν μπορεί να πληρώνεις 2 εκατομμύρια και 2,5. Δεν θα έπρεπε όμως να μπει μια τάξη στο θέμα των απορριμμάτων? Δηλαδή έγινε το εργοστάσιο στην Κομοτηνή, πάνε σκουπίδια εκεί, μεταφέρονται. Θα μπορούσαμε να παραμείνουμε στην εποχή που οι χωματερές λειτουργούσαν έξω από κάθε χωριό. Και αυτές όλες που είπατε, όχι, πολύ σωστά είναι. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι οι ίδιες θέσεις που λέμε κι εμείς. Όλοι τα ίδια λέμε. Αλλά με άλλη λογική. Δηλαδή, όλα αυτά γίνανε. Να μην λέω εταιρείες, είπατε, δεν θα πω. Ποιος διαχειρίζεται εδώ το σταθμό μας? Εταιρεία. Η εταιρεία αυτή δεν θα μπορούσε να είναι του Δήμου? Να είναι δημοτική υπάλληλη, να είναι αυτό που λέγατε πριν, δημόσιοι υπάλληλοι? Όχι μόνο βγάζουν τα λεφτά τους, όχι μόνο βγάζουν τα μεροκάματά τους, όχι μόνο βγάζουν τις ασφαλιστικές εισφορές, βγάζουν και κέρδος στον επιχειρηματία που είναι καλό, όπως είπατε, ας το βγάζαν και το Δήμο. Καλό δεν θα ήταν αυτό? Και έτσι να μην έχουμε να πληρώνουμε όλα αυτά που πληρώνουμε. Πάμε λίγο στην καθημερινότητα. Συζητούσα σήμερα το μεσημέρι με υποψήφιο και η κουβέντα λοιπόν έφτασε στην καθημερινότητα, η οποία είναι και το πάρκινγκ, είναι και το κυκλοφοριακό για το Δήμο Αλεξανδρούπολης, είναι και οι άδειοι ή γεμάτοι κάδοι
αλλά και ο τρόπος διαχείρισης, το πότε βγαίνουν τα απορριμματοφόρα, το πώς κινούνται στις πόλεις κτλ. Ποια είναι η άποψη της Λαϊκής Συσπήρωσης? Τι θα κάνετε τη Δευτέρα, την 1η του Γενάρη, αν αναλάβετε, ας πούμε, θα αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο μαζεύουμε τα σκουπίδια ή δεν ξέρω, θα υπάρχει μια διαφορετική προσέγγιση? Καταρχήν, επειδή από αυτό το τραπέζι, μάλλον θα γινόταν η συζήτηση, άκουσα για 21 απορριμματοφόρα που αγοράσαμε, θα το θυμόσαστε, έτσι. Ναι. 6 απορριμματοφόρα έχει ο Δήμος. Τα άλλα 15 που βρίσκονται δεν ξέρω, για να είμαστε καθαροί. Έτσι, για να τα βάζουμε στη θέση τους. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι άλλο. Είναι ότι έχουμε κι εμείς συνευθύνη. Μην λέτε ότι δεν το βάζουμε. Πότε θα βγάλουμε τα σκουπίδια? Πού θα τα πάμε τα σκουπίδια? Πώς θα τα πετάξουμε? Αλλά ταυτόχρονα και ο Δήμος δεν δίνει απαντήσεις σε κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Κλαδιά από κλάδεμα. Πού θα πάνε? Δεν υπάρχει, δεν μπορείτε να βρείτε άκρη. Έχουμε πάρει ένα κοφτήρα, τον είχε πάρει η προηγούμενη διοίκηση. Ναι, αυτό που τα διαλύει. Ναι, το οποίο όμως ήθελε 6 άτομα για να τα διαλύσει. Η υπηρεσία Πρασίνου έχει 5. Καταλαβαίνετε πού θα βρεθούν αυτοί οι πόροι που λέτε για να στηρίξουν τέτοιες, ας το πούμε, υπηρεσίες. Όχι, ας το πούμε, υπηρεσίες. Άρα λοιπόν είναι και αυτό ένα... Τα σκουπίδια δεν είναι ανταποδοτικά. Αλλά αυτά τα ανταποδοτικά, και έτσι ξεκίνησαν το 1952, αν δεν κάνω λάθος, και από τότε έχουν μπει άπειρα ανταποδοτικά. Δεν είναι μόνο τα σκουπίδια, δεν είναι μόνο το πράσινο δηλαδή. Έχουν μπει ό,τι θυμάται ο καθένας, το βάζει ανταποδοτικό και τελειώνει για να μπορέσει να συντηρηθεί. Αυτό το ΙΠ, ήδη οι πόροι, έχει γίνει μια ιδέα πλέον. Ό,τι δεν μπορώ να το βάλω, να το εντάξω σε ΕΣΠΑ κτλ. Ήδη οι πόροι. Τι σημαίνει ήδη οι πόροι? Από τις τσέπες των δημοτών. Δεν έχει βάλει κανείς δίπλα δημόσια έργα. Κράτος. Έλα και πλήρωσε. Μα το κράτος δεν πληρώνει, πληρώνει μόνο στην Αθήνα. Πληρώνει μόνο στην τα σκουπίδια, μιλάτε. Όχι, γενικά λέω. Το κράτος. Δηλαδή, τομεακά των υπουργείων δεν γίνονται. Το κράτος δεν πληρώνει πουθενά. Γιατί, συγγνώμη, πάμε σε άλλο θέμα, αλλά θέλω να μου πείτε, δεν πιστεύετε ότι υπάρχει μια ανισότητα στον τρόπο που διαχειρίζεται ένα έργο στην Αθήνα από την περιφέρεια? Σαφώς. Δηλαδή, αν πάθει μια πολύ μεγάλη ζημιά ένας δρόμος στην Αθήνα. Τώρα να δούμε πώς θα πληρώσουμε τον Καλατράβα. Εντάξει, γιατί έχουμε αυτό που καίει. 120.000 κόσμος πέρασε όμως, χωρίς να συζητηθεί ότι υπάρχει πρόβλημα, και παίξαν τον αγώνα του Παναθηναϊκού τον ένα και τον άλλο δεν θυμάμαι ποιος άλλος ήταν. Πρέπει να σας πω ότι εγώ ήμουνα πριν από 2 μήνες σε μια πολύ μεγάλη συναυλία στο λιγότερο. Και η αλήθεια είναι το σκεφτόμουν. Και σήμερα το πρωί πάλι που πέρασα από εκεί, γιατί από εκεί ήρθα κατευθείαν, σκεφτόμουν αυτό, ότι ήμασταν εκεί. 120.000 κόσμος πέρασε, τουλάχιστον από τότε που έγινε γνωστό. Έτσι, ευρέως. Δεν είναι κρίμα όμως να χάνουμε. Να γιατί ο Καλατράβα καλά θέλω να πάω στη Μαρσέη, έτσι να το λέω. Είναι σε άλλο γήπεδο. Είναι σε άλλο γήπεδο και πιστεύω ότι δεν έχει ακριβώς. Το Πάπα Αρένα δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Δεν είναι κρίμα όμως να έχουμε μια τέτοια εγκατάσταση και να τη χάνουμε γιατί δεν κάναμε σωστά τη δουλειά μας? Γιατί δεν φταίει ο Καλατράβα. Σαφώς. Όχι, δεν είπα εγώ ότι φταίει. Ο Καλατράβα το φτιάξε και θα έπρεπε μετά να δούμε εμείς πώς θα το συντηρήσουμε. Χάσαμε τον χειρίδιο της συντήρησης. Μήπως δεν είναι κρίμα να χάνουμε, και θα το πω κι ας θεωρηθώ ότι θέλετε. Δεν είναι κρίμα να χάνουμε το νοσοκομείο μας και περιμένοντας μόνο το ΕΣΠΑ και να χάνουμε έργα του ΕΣΠΑ που θα έπρεπε να έρθουν μηχανήματα στο ακτινολογικό? Αυτό θα σταματήσω μόνο σε αυτό που μας έχουν υποσχεθεί. Και δεν έρχονται γιατί χάθηκε για δεύτερη φορά το ΕΣΠΑ χωρίς να ξέρουμε για ποιο λόγο. Δηλαδή αυτά είναι θέματα διαχείρισης και θα πρέπει αυτός που το έκανε, αυτός που φταίει, να πληρώσει κιόλας. Να τελειώνουμε πια. Δεν γίνεται με αυτήν την κατάσταση. Καταρχήν θα πρέπει να το μάθουν οι πολίτες. Ακριβώς. Να μάθει ποιος φταίει. Ποιος φταίει? Φταίει ο Σάββας, φταίει ο Σάκης, ποιος φταίει, ρε παιδιά? Γιατί του χάσαμε μια φορά, του χάνουμε δεύτερη φορά και πάμε για τρίτη? Γιατί? Θα πρέπει αυτά όλα να βγαίνουν και αυτό είναι που λέμε και στην Λαϊκή Συσπήρωση. Και το κυριότερο είναι θα πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο. Δηλαδή δεν μπορεί να μην ενημερώνει τον κόσμο. Ένα από τα στραβά της σημερινής διοίκησης. Ενημέρωνε τον τύπο, θα μου πείτε και αυτό ενημέρωση του κόσμου είναι, και δεν ενημέρωνε το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν ενημέρωνε κανέναν. Γιατί? Αυτά πρέπει να ενημερώνεται και να ξέρει ο καθένας τι γίνεται. Δηλαδή, αν κερδίσετε τις εκλογές, πώς θα ενημερώνετε τον τύπο και πώς θα ενημερώνετε τον κόσμο? Καλά, λαϊκές συνελεύσεις, κάτι που οι άλλοι δεν θέλουν να τα ακούν. Ελάτε τώρα, δεν πάει κανείς. Αυτό σας λέω. Δεν έχετε κανείς. Ας δούμε, το δοκιμάσουμε. Το δοκιμάσαμε ποτέ? Θα κάνουμε λαϊκή συνέλευση, θα κόψουμε τα δέντρα του φυτόριου, ναι ή όχι? Εσείς τι λέτε, θα μαζευόταν ή όχι? Εδώ το συζήτησε το Δημοτικό Συμβούλιο και ήρθαν όλοι οι αθλητικοί φορείς και όλοι οι οικολόγοι, γιατί το οικολόγοι θεωρήθηκε τέτοιο. Το στόχος δεν θα είναι να φτιάξεις 2 αντιμαχόμενες ομάδες, τους οικολόγους και τους αθλητές,
Αλλά να βρει τη χρυσή δημοκρατία. Ναι, ας το δούμε. Δεν είπα ότι έχουμε συμμετοχική δημοκρατία, αλλά κάποτε δεν θα πρέπει να πούμε ότι για όλα τα θέματα πρέπει αυτός που θίγεται, αυτός που ζει, ο καθημερινός άνθρωπος, να διεκδικεί. Είναι άλλο να έχει άποψη και άλλο να προσπαθεί να την περάσει. Άλλο αυτό, αλλά δεν θα πρέπει να διεκδικήσει το δίκαιο του. Ναι, αλλά δεν είναι, σας το ξαναλέω, εάν είναι, η έκφραση σε μία αίθουσα δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητα και η πλειοψηφία. Δηλαδή, αν μαζευτούμε 15 οι οποίοι δεν θέλουμε αυτό να το βάψουμε μαύρο, και υπάρχουν και άλλοι 100 οι οποίοι απλά δεν μαζευτούν. Δεν έχουμε συμμετοχική δημοκρατία, έχουμε δημοκρατία αντιπροσώπευσης. Πώς θα το βάψουμε, ναι, αλλά αν μαζευτούν 2-3 που λένε ότι να ακριβίνουν τα τροφεία στους παιδικούς σταθμούς και όλη η πόλη και λέει ότι. Θα πρέπει να γίνει τοπικό δημοψήφισμα. Ποιο τοπικό δημοψήφισμα, δεν ξέρουμε και τι θα βγάλει το τοπικό δημοψήφισμα, δεν ξέρουμε και τι θα κάνουμε. Αλλά όταν είναι λογικό, ένα αίτημα είναι λογικό, να μην, ας πούμε, να μειωθούν στο ελάχιστο όλα τα ανταποδοτικά τέλη. Δεν είναι μόνο το πράσινο, δεν είναι μόνο η ΔΕΗ δηλαδή πληρώνουν, υπάρχουν χιλιάδες ανταποδοτικά τέλη. 172 νομίζω ήταν. Όχι όμως μπαίνοντας στο κόκκινο το αποτέλεσμα. Όχι. Να δούμε πού μπορούμε να κάνουμε μελέτη. Δεν είπατε μελέτη. Γίνεται χαμός με τις μελέτες. Εδώ το αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο να μειωθούν τα δημοτικά τέλη. Θα μου πείτε το ψήφισε η αντιπολίτευση. Ναι. Το αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο και δεν έγινε τίποτα. Όχι έξω από το χώρο. Πώς έξω από το χώρο. Ήταν η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, δεν είναι η διοίκηση. Να καθίσουμε να το δούμε λοιπόν πώς θα γίνει. Γι' αυτό απέτυχε η απλή αναλογική. Αποφάσισε ομόφωνα το Δημοτικό Συμβούλιο. Ομόφωνα. Να γίνουν περιφερειακά πάρκινγκ. Ήταν η πρόταση της Λαϊκής Συσπήρωσης. Να γίνουν περιφερειακά πάρκινγκ και να πυκνώσουν μοιαστικές συγκοινωνίες. Αυτό το αποφάσισε εν μέσω κορονοϊού. Ομόφωνα, επαναλαμβάνω. Το είδατε να γίνεται? Όχι. Δηλαδή δεν είναι μόνο το τι αποφασίζουμε. Θα πρέπει και ο κόσμος να διεκδικήσει αυτές τις αποφάσεις, να τις εφαρμόσει η Δημοτική Αρχή και το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν θέλετε τοπικά δημοψηφίσματα για δεν είναι και το πρόβλημα. Ας κάνουμε και τοπικά δημοψηφίσματα, αλλά να σας πω το εξής. Εγώ φοβάμαι τη μία έκφραση της δημοκρατίας στις λαϊκές συνελεύσεις. Αν οι λαϊκές συνελεύσεις παίρνουν αποφάσεις. Θα πάρεις απόψεις τουλάχιστον. Ας πάρουμε μόνο αυτό. Πρέπει να αποφασίζεις, είτε να αποφασίζει αυτός που ψηφίστηκε, είτε να γίνονται τοπικά δημοψηφίσματα. Μετά μπορείς να γυρίσεις και να τον πεις τέλος πάντων εσύ αυτόν ψήφισες. Θα σου κάνει αυτό που θέλει αυτός. Τελεία. Αλλά τουλάχιστον να σε ακούσουμε τις απόψεις είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσουμε. Ξέρετε, μερικές φορές ακόμη και από την μειοψηφία, από την ισχνή μειοψηφία, βγαίνουν σημαντικές προτάσεις και θα πρέπει αυτό να ακούγεται. Δεν γίνεται αλλιώς. Αν δεν το ακούμε, την έχουμε πατήσει. Και έτσι νομίζω ότι θα πρέπει να δουλέψει ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Και ειδικά τώρα που με το νέο νόμο, με το νέο έκτρωμα, κατά την άποψή μας. Το καινούριο. Το νέο νόμο για τις δημοτικές εκλογές. Γιατί το 43 δεν σας αρέσει? Ποιο 43? Το 43 εννοείται το ποσοστό που θα βγάλει ένα τέτοιο. Γιατί σας αρέσει το 3% το απαγορευτικό για να εκλέξεις? Σας αρέσει το ότι η πρώτη δύναμη με 43% θα παίρνει το 70% του θα θέλατε απλή Συμβουλίου? Σαφώς. Μα αφού δεν λειτουργήσε. Σαφώς. Λένε ότι δεν λειτουργήσε. Γιατί δεν λειτουργήσε? Για τον απλούστατο λόγο. Βγήκε ο Δευτεραίος Δήμαρχος και λέει: έλα εδώ, Σταυρίδη. Τι αντιδημαρχία θέλεις για να με στηρίξεις? Ναι. Έτσι δεν θα λειτουργήσει. Ωραία, επειδή ο χρόνος πιέζει, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Θεωρείτε αδικημένο δήμαρχο το Γιάννη Ζαμπούκη? Σε ό,τι αφορά το. Όχι. Εγώ θεωρώ ευνοημένο το Γιάννη Ζαμπούκη. Δεν ξέρω γιατί το θεωρείτε αδικημένο. Εγώ το θεωρώ ευνοημένο. Αν αδικήθηκε από το εκλογικό αποτέλεσμα, δεν ξέρω. Αν θα αδικηθεί από το εκλογικό αποτέλεσμα, επίσης δεν ξέρω. Αλλά ξέρω ότι ευνοήθηκε πάρα πολύ από πλευράς χρημάτων. Γιατί έπεσε μέσα στον κορονοϊό. Από την απλή αναλογική αδικήθηκε. Δηλαδή πιστεύετε ότι μπόρεσε να κάνει αυτό που ήθελε με την τεχνητή πλειοψηφία και με τη μειοψηφία? Μπόρεσε να κάνει αυτό που ήθελε από τις επιτροπές. Με την τεχνική πλειοψηφία που έφτιαξε σε ένα σημείο, μέχρι που ήρθε ο Βορίδης και έκανε την Οικονομική Επιτροπή πλειοψηφία του Δήμου. Εκεί τελείωσε και η ιστορία. Σταμάτησε να δουλεύει το Δημοτικό Συμβούλιο, συνεδρίαζε κανονικά κάθε μήνα, ας πούμε, αλλά και που συνεδρίαζε τι γινόταν. Οι αποφάσεις βγαίναν όλες από την Οικονομική Επιτροπή. Το ξέρανε μόνο οι 2-3 Οικονομικές Επιτροπές, ακόμη και από την αντιπολίτευση, οι άλλοι δεν το ξέραν. Και μετά προχωρούσε το. Μάλιστα. Ναι, με αυτή την έννοια πάλι ευνοήθηκε. Άρα έχω δηλαδή ένα δίκιο ότι ευνοήθηκε λόγω κορονοϊού από διάφορες ΠΝΠ, πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και από διάφορες λειτουργίες που γίναν, γιατί ήθελε η Νέα Δημοκρατία όταν βγήκε η κυβέρνηση να μπορέσει να λειτουργήσει όπως έλεγε τους Δήμους. Ενώ η λειτουργία των Δήμων θα μπορούσε να γίνει μέσα από συζητήσεις, συμπλεύσεις, συνεννοήσεις. Μόνο η Λαϊκή Συσπήρωση λέει ότι είναι
πετυχημένη η απλή αναλογική στους Δήμους, ή εσάς ακούω? Δεν λέμε ότι είναι πετυχημένη. Λέμε ότι η απλή αναλογική είναι εκείνο το εκλογικό σύστημα που εκφράζει ακριβώς την πρόθεση του λαού. Δεν υπάρχει άλλο. Γιατί τώρα ας πούμε ότι βγαίνει την πρώτη Κυριακή ο Δευτεραίος με 43%. Συν ένα ψήφο. Έχει 43% σημαίνει ότι αν πάμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει να έχει 14 έδρες. Θα έχει 21. Δηλαδή δεν του κλέβεις του άλλου που είναι μετά το Δευτεραίο 7 έδρες. Όποιος και είναι αυτός. Λαμπάκης, Πέτροβιτς, Σταυράκογλου, τι άλλο έχουμε δεν ξέρω. Τις κλέβεις αυτές τις έδρες. Είναι κλεψιά. Ναι. Και αυτό δεν είναι το θέμα ότι τις κλέβεις. Είναι ότι βγαίνει ο άλλος στο χωριό και λέει, στον οικισμό, στην πόλη ακόμη. Και λέει, εντάξει ρε παιδί, να ψηφίσω το Δευτερό, αλλά είναι χαμένη ψήφος. Άντε ξανά μάνα να εξηγήσω ότι καμία ψήφος δεν είναι χαμένη. Ότι... Δηλαδή φτάνουμε σε τέτοια τραγικά. Εδώ φτάσαμε σε σημείο στα Λουτρά να κυκλοφορούν μέσα οι υποψήφοι ενός συνδυασμού, να μην λέμε ονόματα έτσι όπως είπατε, συμφωνώ μαζί σας. Λοιπόν, και να λένε ότι δεν μπορείτε να ψηφίσετε λαϊκή συσπήρωση γιατί δεν κατεβάζει στην τοπική κοινότητα ψηφοδέλτιο. Έτσι νόμιζαν. Γιατί στα Λουτρά κατεβαίνει ψηφοδέλτιο στην τοπική κοινότητα. Αλλά προσέξτε τι χρησιμοποιούν. Λοιπόν, τελευταίο ερώτημα, γιατί έχουμε 2 λεπτά. Ναι. Είστε από την αντίδραση του κόσμου σε αυτές τις εκλογές. Είστε ικανοποιημένος, τι σας λένε? Δηλαδή, όταν σας προσελκύζουν, και δεν μιλάω για τους αριστερούς, δεν έχω κάτι με τους ανθρώπους που είναι μακριά, έτσι. Αλλά ούτε εγώ έχω κάτι με τους αριστερούς, για να είμαστε καλά. Όχι, δεν το λέω αρνητικά, ούτε δεν θέλω να προσβληθεί κανείς. Ενώ βλέπετε, ας πούμε, κάποιον ο οποίος ξέρετε ότι είναι, ας πούμε, εγγεγραμμένος στη Νέα Δημοκρατία. Και έχει ταυτότητα, είναι δημοκράτη. Και σας προσεγγίζει. Θέλω να μου πείτε έτσι, τι βιώνετε? Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι αν περιμένει στην Αλεξανδρούπολη να συμψηφίσουν οι λεγόμενοι αριστεροί ή οι κομμουνιστές, έχεις χάσει. Έτσι, είσαι μειοψηφία. Άρα λοιπόν περιμένεις να βρεις τους ανθρώπους αυτούς που βλέπουν ότι ναι, είσαι κομμουνιστής, αλλά αυτό σημαίνει ότι αυτά που λες θα κάνεις, αυτά που λες θα υπερασπίζεσαι, δεν θα λοξοδρομήσεις, δεν θα κάνεις ζιγζάκ, θα προχωρήσεις και σου λέει εγώ θα τον ψηφίσω και είναι, μερικοί λένε είναι και καλό παιδί. Ωραία, το κρατάμε και αυτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι από όλους τους πολιτικούς χώρους, στην κυριολεξία το λέω αυτό, έχουμε μια αποδοχή που εμάς τουλάχιστον σαν ψηφοδέλτιο, αλλά και όχι μόνο σαν ψηφοδέλτιο, μας δυναμώνει, μας τονώνει, μας στηρίζει, μας κάνει να μπορούμε να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε και τώρα στις εκλογές και μετά τις εκλογές με μεγαλύτερο, ας το πούμε έτσι, αέρα. Βλέπουμε ότι είναι πιο θετική η ανταπόκριση από τις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Και αυτό ίσως να έχει με το γενικότερο πολιτικό τέτοιο, ότι είδαμε και μια αύξηση στις βουλευτικές εκλογές του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Βλέπουμε και στις δημοσκοπήσεις που γίνονται πάλι μια αύξηση, έχει πάει γύρω κάπου εκεί στο 9-9,5% και βλέπουμε ότι στα δημοτικά, ναι, μπορεί ακόμη και σε πολλές πόλεις να είναι στο δεύτερο γύρο, ακόμη και να πάρει το Δήμο. Είναι ψήφος αρνητική ή θετική? Εμείς λέμε θετική και το εξηγούμε αυτό το θετική, γιατί είναι ψήφος ελπίδας. Ψήφος που λέει ότι τους είδα όλους, τους γνωρίζω. Έχω χάσει πολλές τετραετίες. Δεν θέλω άλλες χαμένες τετραετίες. Αυτό που σας λέω είναι έκφραση που την ακούσαμε. Δεν θέλω άλλες χαμένες τετραετίες και ξέρω ότι με εσάς δεν θα τη χάσω. Είτε είστε στη Δημοτική Αρχή, είτε είστε αυτό που λέμε λαϊκή αντιπολίτευση. Ξέρω ότι θα είστε μαζί μου, άρα θα σας ψηφίσω. Εμείς τη βλέπουμε θετική αυτή την ψήφο. Ωραία. Θα πω ένα τελευταίο ερώτημα. Θα κάνω και θα κλείσω. Πολλοί μου λένε δεν πρόκειται να εκλεγεί η λαϊκή συσπήρωση. Δεν το βλέπουμε. Μου λένε όμως, και δεν είναι προβοκατόρικο για είτε υπέρ του είτε κατά του κύριου Δευτεραίου, μου λένε όμως ότι χρειάζεται, ας πούμε, ο Δευτεραίος, η Δραμανίδου, τώρα δανείζομαι ονόματα, δεν θέλω να προσβληθεί επίσης κανείς, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό το θεωρείτε παράσιμο ή σας στεναχωρεί ότι δεν είναι θέση δήμαρχο, αλλά με θέση στο Δημοτικό Συμβούλιο να δίνω τη μάχη? Παλιότερα ίσως να με στεναχωρούσε κιόλας. Το τελευταίο, να μην πω πιο χρονικό διάστημα, νομίζω είναι τιμητικό με την έννοια ότι έχει εμπιστοσύνη και κοιτάξτε να δείτε τι εννοώ με αυτό. Ό,τι πρόβλημα υπήρξε, μικρό ή μεγάλο, ερχόταν να μας βρουν και να μας το μεταφέρουν. Με στόχο κάτι να κάνουμε. Θα σας θυμίσω το πολυκοινωνικό που έγινε χαμός και όπου ο Δήμαρχος ρωτούσε τις κοπέλες που ήταν επί ξύλου κρεμάμενες, ήθελα να ξέρω ποιος θα πήγε στο Δευτεραίο. Ποιος θα πήγε? Κάποιος. Ήρθε και τα είπε στο Δευτεραίο. Αλλά αυτό έχει σημασία.
Είναι πρόβλημα ή δεν είναι πρόβλημα? Είναι πρόβλημα. Άρα πάμε να λύσουμε το πρόβλημα και ας αφήσουμε ποιος το πήγε. Και με αυτήν την λογική που βάζω τώρα, που καταθέτω, λυθήκαν προβλήματα. Οπότε λοιπόν ναι, είναι καλό. Είναι καλό, είναι τιμητικό. Καλό με το λαό από όποια θέση και να είμαστε, να έρχεται και να μας τα φέρνει. Εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε θα το κάνουμε. Και θα το κάνουμε και περισσότερο, ακόμη και παραπάνω από αυτό που μπορούμε, έτσι, για να είμαστε καθαροί. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Εγώ να σας ευχαριστήσω, καλή επιτυχία σε όλους μας και σε εσάς με την δουλειά σας εδώ και την κούραση που τραβάτε, αλλά και στο λαό στην απόφασή του. Πολλά κόκκινα γαρίφαλα για να έχουμε καλή επιτυχία και όχι άλλες χαμένες τετραετίες. Σας ευχαριστώ.